Σταμάτα ρε Νίκο! Νίκο ρε μαλάκα! Νίκο! Φιλίπ! Νίκο! Πίσω! Μπράβο, μπράβο! Πρόσεχε! Έλα! Τρόμηξε! Μπράβο Γιώργο! Μπροστά, διακόμινα! Μην κοιτάνα στην άμυνα! Μέσα ρε, μέσα! Αυτό είναι κόντες το μάλακα. Μέσα ρε! Τι γελάτε. Δουλεύουνε λίγο. Μαλάκες. Τι βλαμμένα είναι αυτά ρε. Έλα Γιώργο. Έλα. Αχ, μόλις πιτάνα. Sorry, Γιώργο, μίλα. Πώς να λέγεται, παιδιά. Άμα δεν κερδίσουν, δεν πάνε τελικό. Καταλάβεις, είναι σημαντικός αγώνας. Όχι! Μπράβο! Έλα, Γιάννη! Έχει και κολόφωνος, ξέρει μπάλα. Κύριε Μαχή! Και το Γιάννη μου είπε. Πάρε, πάρε! Μιλήσει Μαρία, καήκαμε. Καλά τώρα. Και τα τράβηξα νομίζω. Αλλά 10 λεπτά μένουν ή άλλα 10 λεπτά μένουν? Ναι, άλλα 10 λεπτά μένουν. Ή όχι. Τι εννοείς, πώς ξέρεις? Έλα. Έλα, κάνε το κούλι. Όχι, πάνω. Και πέντε είναι στρέμμα του Γιάννη. Βάλτε ρε κούλι, σε παρακαλώ. Βάλτε. Οχ, θα μας βλέπω καλά. Μπράβο! Σάλτα ρε! Καλό ήταν αυτό. Καλά, μιλάμε, ο Τζορτζίνος φύσηξε. Φωνάζετε ρε παιδιά κι εσείς. Τι ομάδα είμαστε. Έλα ρε Γιώργο. Έλα ρε. Δεν πειράζει ρε Γιάννη. Ωραία. Πόσο και αυκαιρίζουμε τόσο όπως το λένε. Σου τι χτίζουμε, Ειρήνη? 7-3. 7-3. Τι κρίνατε?